Μητρόπουλος απομακρύνει τον Ουντζότζι. Ο Αμπτούν έχει 2 γκολ στο πρωτάθλημα. Αυτό είναι το τρίτο για το 1-0 του Ολυμπιακού στο 6. Τώρα είναι το πρώτο με την ΑΕΚ στο Μαρούσι. Το πρώτο με τον Άρη στο Βικελίδης. Είναι το πρώτο του Αλγερινού στο Φάληρο. Έκανε την πάσα για τον Ιμπαγάσα. Κέρδος το πέναλτι στην προβολή του Δέντσα. Άνοιξε το σκορ.